κάνετε, καλά είστε? Είμαστε μια χαρά, εσείς τι κάνετε? Νίκο, επίτρεψέ μου να ξεκινήσουμε από τον Κώστα. Κώστα, μ' ακούς? Σ' ακούω, Γιώργο. Ήσασταν συμμαθητές με τη Φέη στο... Τι, για πες εδώ να... Τι είναι αυτά? Γεια σου, Φέη μου. Τι κάνεις? Καλά εσύ? Είμαι μια χαρά. Λοιπόν, είμαστε πατριώτες καταρχήν και εμείς, και εγώ με τη Φέη. Από το Κιλκής. Ήμασταν στο Κιλκής μαζί στο πρώτο γενικό. Φυσικά είναι σε μεγαλύτερη τάξη, Φέη, αν και έχουμε την ίδια ηλικία. Κέρδισε χρονιά. Κέρδισε χρονιά, ναι. Και ήμασταν μαζί εκεί, τη θυμάμαι εκεί. Μας μαγνήτιζε όλους με την παρουσία της από τότε. Αλήθεια λες τώρα? Ήταν δηλαδή, ήταν η ωραία του σχολείου? Όχι. Ήταν η ωραιότερη. Αλήθεια? Ήτανε. Αλήθεια. Είχε και μηχανάκι. Είχε και μηχανάκι. Όχι, δεν ξέρω αν είχε μηχανάκι, δεν θυμάμαι. Έτσι μας λέει μας εδώ τώρα. Μπορεί να είχε. Ναι. Ήτανε πάντως δύσκολο να την προσεγγίσεις. Γιατί? Έφευγε με το μηχανάκι. Όχι, γιατί ήταν δύσκολο να την προσεγγίσεις, λέω. Τι, έδερνε? Όχι, δεν έδαινε, ρε παιδί μου, γιατί δεν μπορείς να προσεγγίσεις την πιο ωραία του σχολείου τόσο εύκολα. Τι είναι αυτό? Για αυτόν τον λόγο. Δηλαδή, εκεί που γινόταν στο Δημαρχείο του Κιλκής, ήταν η Βασίλισσα του χώρου του Κιλκής. Δηλαδή, Γιώργο, μας πήρες το καλύτερο κορίτσι, φίλε μου. Αρελιά, γιατί έκανες πάλι? Με τον Κώστα στις σχολικές γιορτές πάντα μας βάζανε και διαβάζαμε ποίηματα στις παραστάσεις. Ναι, κοίταξε να δεις, μόνο που η Φέη ήθελε να γίνει ηθοποιός, αλλά δεν έγινε. Εσύ έγινες όμως, Κώστα. Μα και ο Κώστας κάτι άλλο έχει σπουδάσει. Τι έχει σπουδάσει? Το πρώτο μου πτυχίο είναι θεολογία. Αυτό το λέω γιατί πάντα η μητέρα μου πάντα μου λέει να το λέω αυτό. Σπούδασα στη θεολογική στο Αριστοτέλειο. Και παράλληλα ξεκίνησα τις σπουδές μου και στο θέατρο και μετά ήρθα στο Λονδίνο για να συνεχίσω τις σπουδές μου εδώ. Και δες τώρα, δουλεύω στο Λονδίνο. Νίκο, τώρα για να καταλάβει ο κόσμος, επειδή δεν μπορεί να μην το καταλαβαίνει, επειδή είναι ένα προπανή από πίσω, αυτή τη στιγμή είστε στο Λονδίνο. Πού είστε στο Λονδίνο τώρα? Αυτή τη στιγμή στο κέντρο του Λονδίνου. Είμαστε στο κέντρο του Λονδίνου, ναι. Πάρα πολύ ωραία. Τι καιρό έχει εκεί για να καταλάβει ότι όντως είστε εκεί? Έχει μείον είχε. Τώρα έχει ανέβει. Μείον 2 βαθμούς. Ναι. Πώς είναι, Νίκο, πώς είναι η ζωή στο Λονδίνο, για πες μας. Εγώ τώρα, ο Κώστας είναι 5 χρόνια σχεδόν, εγώ είμαι σχεδόν 2. Εσείς τώρα μια στιγμή με τη γυναίκα σου, την Κατερίνα την Παπαδοπούλου, μένετε μόνιμα εκεί, έτσι? Μένουμε μόνιμα εδώ, ναι. Παντρευτήκαμε εδώ, δουλεύουμε πια εδώ. Εγώ σαν ηθοποιός, η Κατερίνα σαν ατζέντισσα, ηθοποιών και χορευτών για το West End. Ναι. Οπότε πια η βάση μας είναι εδώ. Είναι εύκολο, ρε παιδί μου, για δύο. Εντάξει, θα μας πει και ο Κώστας που έχει πιο πολύ καιρό, αλλά τώρα ρωτάω εσένα, έτσι. Για δύο παιδιά που παντρεύτηκαν και μάλιστα από ό,τι πληροφορήθηκα, οι συγγενείς σας είδαν μέσω Skype το γάμο σας, αλήθεια? Ναι, καλή ώρα. Ναι. Απίστευτο, δηλαδή ήταν καλεσμένοι μέσω Skype, Ναι, θέλαμε να παντρευτούμε και θέλαμε να το κάνουμε πολύ γρήγορα. Και λέμε, δεν το κάνουμε. Ορίσαμε μια ημερομηνία σε 1 μήνα από τότε που το είπαμε. Οπότε δεν υπήρχε χρόνος για τίποτα. Μάλιστα. Και δεν μπορούσαν να. Παντρευτήκαμε, ήταν πολύ ρόκο γάμος. Ναι. Πρωτότυπο, πολύ. Να παντρεύεσαι και οι γονείς να το βλέπουν από Skype. Και για τους γονείς θα ήταν λίγο εντυπωσιακό τώρα να βλέπουμε Skype. Τώρα, πώς είναι εύκολο για έναν Έλληνα, ρε παιδί μου, τώρα να έρθει να πάει εκεί και να δουλεύει στο Λονδίνο και είναι εύκολο τελικά ή έχει πολλές δυσκολίες? Όχι μόνο λόγω γλώσσας και λόγω γνωριμιών και νοοτροπίας. Πώς είναι τα πράγματα? Καταρχάς, για μένα που είχα μια πορεία στην Ελλάδα, πρέπει να ξαναρχίσεις από την αρχή. Ό,τι και να έχεις κάνει. Είναι πολύ λίγα πράγματα τα οποία μετράνε. Ναι. Δηλαδή, αυτό που ξέρουν για μένα είναι ο ρόλος μου ο πρωταγωνιστικός στην ταινία του Θόδωρου Αγγελόπουλου. Πέρα από αυτό, η πολυκατοικία, το Γιούγκερμαν, οι παραστάσεις που έχω κάνει. Ξέρουν εκεί, ναι. Αυτά δεν τα ξέρουν. Αυτά βοηθάνε εμένα. Βοηθάνε εμένα στο ότι τώρα, ας πούμε, που είμαστε μαζί στην παράσταση και με τον Κώστα, η εμπειρία μου και η αγάπη μου για αυτή τη δουλειά, καταρχάς, που την έχουμε όλοι ηθοποιοί έτσι κι αλλιώς, με βοηθάει να μπω πιο γρήγορα στο κλίμα. Τώρα κάνετε μια παράσταση στα ελληνικά ή στα αγγλικά? Στα αγγλικά. Στα αγγλικά. Και μια παράσταση που απευθύνεται δηλαδή σε Έλληνες που είναι στο Λονδίνο ή σε Άγγλους? Λοιπόν, όχι. Καταρχήν κάνουμε τη Λυσιστράτη του Αριστοφάνη. Ναι. Είναι στα αγγλικά. Ναι. Είναι φυσικά για όλο τον κόσμο. Δεν έχει καμία σχέση το ότι είμαστε εμείς Έλληνες. Βέβαια, η σκηνοθέτηδά μας, η Αναστασία Ρεβή, είναι Ελληνίδα. Αλλά έχει μια πορεία στο Λονδίνο εδώ και 20 χρόνια με το Theatre Lab.
Και είμαστε τυχεροί γιατί παίζουμε σε ένα πολύ μεγάλο θέατρο στο κέντρο του Λονδίνου. Μπράβο, παιδιά. Που, αν μπορούμε να πούμε σε όρους θεατρικούς, είναι θεατρική πιάτσα. Δηλαδή έχει κόσμο. Είναι το Riverside Studios, ήταν κάποτε το BBC είχε εκεί τη βάση του, μεταφέρθηκε μετά και τώρα έχει 2 μεγάλους θεατρικούς χώρους εκεί. Είμαστε πολύ τυχεροί κι εμείς, σαν Έλληνες που δουλεύουμε σε αυτή την παράσταση, αλλά φυσικά είναι στα αγγλικά, φυσικά είναι για όλο τον κόσμο. Και πάει καλά η παράσταση, παιδιά. Πάει πάρα πολύ καλά. Άρα εσείς όντως κάνετε καριέρα στο εξωτερικό. Τελείωσε. Το παλεύουμε. Το παλεύουμε. Αυτό και έγινε είμαστε λόγω τυχεροί που αναγκών. δουλεύουμε και μαζί. Κώστα, αυτό έγινε λόγω αναγκών γιατί ο Νίκος είχε κάνει αρκετά και πριν. Δηλαδή, επειδή δεν υπάρχει δουλειά στην Ελλάδα, αποφασίσατε να πάτε στην Αγγλία ή γιατί εκεί είναι μια καταξίωση? Ναι, εγώ Φέη μου έφυγα σχεδόν πριν 5 χρόνια από την Ελλάδα, από τη Θεσσαλονίκη και ήρθα εδώ για σπουδές και έμεινα. Δηλαδή δεν έφυγα λόγω κρίσης και από ό,τι ξέρω ούτε και ο Νίκος. Και έμεινα μετά. Βρήκα τζέτι, πήγα πολύ καλά στη σχολή μου, βρήκα τζέτι και ξεκίνησα την πορεία. Δηλαδή, ρε παιδιά, να ρωτήσω κάτι. Δεν λέω για εσάς τώρα. Πόσα λεφτά μπορεί να βγάλει ένας σαν και εσάς, όχι εσείς τώρα, το μήνα, ας πούμε, για να καταλάβουμε. Ανάλογα. Τι κάνει, αν κάνει θέατρο, αν κάνει ρε παιδί μου θέατρο κτλ. Ας πούμε, μπορείς να κάνεις μια διαφήμιση για μια γνωστή εταιρεία και να πάρεις μέσα σε μια εβδομάδα 10.000 λίρες. Δηλαδή, και 20 μπορεί να πιάσεις και εκεί. Σίγουρα το minimum σύμβαση την εβδομάδα για έναν ηθοποιό είναι 360 λίρες, νομίζω, γύρω στα 400 κάτι ευρώ την εβδομάδα. Αυτό είναι το minimum. Η ζωή όμως είναι πιο ακριβή, κύριε. Τα ενίκια εκεί είναι πανάκριβα, ας πούμε. Είναι πανάκριβα. Πολύ πιο ακριβά. Και η ζωή είναι πιο ακριβή, αλλά είμαστε και τυχεροί που είμαστε στο Λονδίνο. Είμαστε σε μια πόλη 10 εκατομμυρίων. Αυτό που ρώτησες πριν είναι δύσκολα. Αλλά είναι δύσκολα για όλους, δεν είναι μόνο για μας. Είναι δύσκολα για τους Άγγλους. Άρα είμαστε πάρα πολλοί και. Δεν σκέφτεσαι δηλαδή από τη στιγμή που πιάνετε όχι την καλή, αλλά που στεριώνετε εκεί, δεν σκέφτεσαι να γυρίσετε στην Ελλάδα? Δηλαδή σας φαίνεται λίγο η Ελλάδα πίσω, πώς να το πω, ξέρω εγώ. Όχι, πίσω δεν είναι. Τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα έτσι κι αλλιώς στην Ελλάδα τώρα. Αλλά την αγαπάμε πάρα πολύ και κάθε μέρα λέμε και να γίνει κάτι και ίσως να γυρίσουμε για κάποια στιγμή. Σίγουρα η βάση μας είναι εδώ προς το παρόν. Η βάση μας είναι εδώ. Αλλά και αυτό που λες, το τι κάνουμε εδώ παραστάσεις, ήμασταν προχθές στο θέατρο και κάναμε το σταυρό μας με τον Κώστα και λέγαμε το πιστεύεις ότι είμαστε σε αυτό το θέατρο, ότι οι Άγγλοι τι σας λένε, δηλαδή εκεί το κοινό που σας μιλάει, που είναι Άγγλοι, τι σας λένε που είστε Έλληνες? Δηλαδή σας λένε κάτι για την Ελλάδα κτλ. ή όχι? Όχι, δεν νομίζω. Καταρχήν κάνουμε, επειδή όπως ξέρετε και στη Λυσιστράτη έχει να κάνει με τις πόλεις κράτους, ήταν η Αθήνα, η Σπάρτη κτλ. Ήταν διαφορετικές πόλεις, διαφορετικά κράτη. Έτσι και η σκηνοθέτηδά μας έχει τοποθετήσει σε χώρες της Ευρώπης. Οπότε κάνουμε διάφορους Ευρωπαίους. Γι' αυτό έχω και τη μουστάκα. Εγώ κάνω ένα Ρώσο, ο Νίκος κάνει ένα Γερμανό international κτλ. Οπότε δεν καταλαβαίνουν ότι είμαστε και Έλληνες. Δεν βλέπουν τα ονόματα όμως, δεν βλέπουν τα ονόματα στις ταμπέλες ότι είναι ελληνικά. Ναι. Εντάξει, τέλος πάντων. Παραπέμπει και κάπου αλλού ότι μπορεί να είσαι από κάποια άλλη χώρα της Ευρώπης, μπορεί να είσαι Σέρβος, μπορεί να είσαι Ρώσος, μπορεί να είσαι οι φίλοι σας, ρε παιδί μου, γιατί φαντάζομαι έχετε φίλους Άγγλους, τι σας λένε για την Ελλάδα? Ή σε μια όποια άλλη οντισιόν? Υπάρχει ρε παιδί μου μια αίσθηση ότι η Ελλάδα είναι σε μια δύσκολη κατάσταση. Αλλά μην πάμε μακριά. Και εδώ ο Κάμερον έχει κόψει τα fundings για τις τέχνες. Δηλαδή και εδώ υπάρχει κρίση. Δηλαδή είναι παντού το πρόβλημα. Και επειδή στην παράσταση είναι ηθοποιοί από όλη την Ευρώπη, από την Ισπανία, από την Πορτογαλία, από παντού, από τη Γερμανία, όλοι περνάνε το ίδιο πράγμα. Ίσως όχι σε τόσο βαθμό όσο στην Ελλάδα, αλλά όλοι περνάνε το ίδιο πράγμα. Μάλιστα. Καλή επιτυχία να σας ευχηθούμε, καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα θέλαμε πολύ να σας απολαύσουμε. Ναι. Σας περιμένουμε να έρθείτε. Περιμένουμε να πούμε κανένα τρίμηνο με χαρά. Σίγουρα. Ωραία. Για πολύ ωραία σύνδεση κάναμε. Μπράβο. Χαρήκαμε πάρα πολύ. Κάτι άλλο να σου πω, Κώστα, κάτι άλλο να μου πεις για τη Φέη που πρέπει να ξέρω από τα μικρά της, θα μου πεις κάτι κανένα. Κάνω κουτσομπολιό. Αυτά θα τα πούμε στο Κιλκής όταν θα βρεθούμε. Δεν μ' αρέσει αυτό τώρα. Λοιπόν, θα τα πούμε τα από μετά. Ό,τι συμβαίνει στο Κιλκής μένει στο Κιλκής. Πολλά φιλιά. Πολλά φιλιά. Ευχαριστούμε πολύ. Φιλιά πολλά.